Κύριε Φταξά, από 1η Σεπτεμβρίου ανέλαβαν οι νέοι αυτοδιοικητικοί στην Δυτική Μακεδονία. Ο νέος Περιφερειάρχης, οι νέοι δήμαρχοι. Θα έχετε κάποια σειρά συναντήσεων το επόμενο διάστημα μαζί τους για να δείτε τα προβλήματα της περιοχής, να δείτε το πώς σκέφτονται να λειτουργήσουν οι νέοι αυτοδιοικητικοί. Ήδη έχω κάνει μια σειρά συναντήσεων με κάποιους από τους δημάρχους οι οποίοι ανέλαβαν την 1η Σεπτεμβρίου. Έγινε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Όπως βλέπετε, έχω συνάντηση με τον Δήμαρχο Κοζάνης να συζητήσουμε κάποια ζητήματα του Δήμου και του Γουπούσου Κοζάνης, και φυσικά είναι μέσα στα σχέδιά μου μια σειρά από συναντήσεις με τους αυτοδιοικητικούς και του πρώτου και του δεύτερου βαθμού. Άλλωστε είναι απόλυτο λογικό, μια και υπάρχουν σε πάρα πολλούς δήμους και αλλαγή φρουράς. Θα ήθελα να μιλήσω για τα προβλήματα έτσι όπως τα βλέπουν ή όπως τα θεωρούν ότι πρέπει να τα λύσουν και οι καινούριες δημοτικές αρχές, και προφανώς και με την περιφέρεια. Έχετε κάτι στο σχεδιασμό σας να θέσετε, υπάρχει κάποια εντολή από το Υπουργείο Εσωτερικών, το πώς πρέπει να ζητήσετε εσείς να υπάρχει ένα σχεδιασμός όσον αφορά οικονομική διαφάνεια κλπ. Στους αυτοδιοικητικούς? Βεβαίως, τα ζητήματα τα οποία εποπτεύουμε την αυτοδιοίκηση, το πρώτο που θέλει το Υπουργείο Εσωτερικών είναι μια καλή συνεργασία στα πλαίσια όλων των αρμοδιοτήτων που άπτονται και της αποκεντρωμένης και φυσικά του πρώτου και δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτούς τους κανόνες, πέρα από τους νομικούς κανόνες ή τους νομότυπους που ακολουθεί κανένας, θα πρέπει να τους βάλουμε στα πλαίσια αυτής της συνεργασίας. Γενικά και το Υπουργείο Εσωτερικών αλλά και η κυβέρνηση θέλει αυτή τη συνεργασία προς όφελος των πολιτών σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Με την έννοια και της διαφάνειας όπως θέσατε, με την έννοια και της ανάπτυξης, με την έννοια ότι δεν μπορεί να χαθεί ούτε ένα ευρώ, και με την έννοια ότι ίσα ίσα πρέπει να αυξήσουμε την παραγωγή, και με την έννοια ότι δεν θα πρέπει να χαθεί, αντίθετα να αυξηθεί όλες οι θέσεις εργασίας.